Πάμε να δούμε λίγο ένας απορροφητής σκόνης της DeWalt, ο οποίος προσαρμόζεται στο DCH263. Θέλω να δείτε για κάποιες τρύπες οι οποίες τις κάνουμε, όπως είναι κάποιοι τεντάδες, κάποιοι ψυκτικοί, που δεν θέλουμε να λερώσουμε το χώρο μας. Ήρθαμε να προσαρμόσουμε αυτή τη στιγμή τη σκούπα για το DCH263. Το νέο μοντέλο βέβαια DeWalt, στα 3 τζάουλ που είναι. Η προσαρμογή τι γίνεται, βγάζουμε το χερούλι, το βοηθητικό χερούλι που είναι και προσαρμόζεται η σκούπα. Αφού βγάλουμε το χερούλι μας και προσαρμόσουμε τη σκούπα μας, κούμποσε η σκούπα και παίρνει ρεύμα από την ίδια μπαταρία. Με το που πατάμε τη σκανδάλη, δουλεύει η σκούπα. Αφήσαμε τη σκανδάλη, σταμάτησε η σκούπα. Το συγκεκριμένο σκουπάκι έχει δύο αντάπτορες με δύο οπές, για μεγαλύτερο ή για μικρότερο τρυπανάκι. Αφού κουμπώσουμε το νοπί, η οποία είναι πέφτει η σκόνη και το ροφάει από εδώ πέρα μέσα. Πρέπει να προσαρμόσουμε πατώντας αυτό το κουμπάκι μας και σκουντώντας πίσω το σκουπάκι, έχει μείνει εδώ πέρα. Οπότε ερχόμαστε εδώ πέρα και τρυπάμε όσο θέλουμε. Αν η τρύπα βγει πολύ μεγάλη, ερχόμαστε, προσαρμόζουμε και το κουμπί, το πόσο βάθος θέλουμε, και οπότε τέλειος. Προσαρμόζουμε το βάθος, προσαρμόζουμε και πόσο μήκος έχει το τρυπάνι. Αν το τρυπάνι έχει εδώ πέρα, δεν μας ωφελεί να το τρυπήσουμε έτσι. Οπότε ερχόμαστε και το μικραίνουμε για να μπορέσουμε να βρούμε πού ακριβώς θα βάλουμε το τρυπανάκι για να τρυπήσουμε. Αφού το βάλουμε στη θέση του, τρυπάμε. Τιμή της σκούπας 129,90 και προσαρμόζεται στο DCH263, στο G-Tools.